μαύρο θάλασσα πια, αμόντα νερά σκριά, αμόντα νερά σκριά, αμόντα νερά. Επήκα ένα ανταμάν, επήκα ένα ανταμάν, με τον ταχύνε ανταμάν, στο καραντενής. Κυρίες Δεσποινίδες και κύριοι, αγαπητοί φίλοι τηλεθεατές, καλησπέρα σας. Υπό τους ήχους της Ποντιακής Λίδρας του δεξιοτέχνη του Μιχάλη Καλιοτζίδη, σας καλωσορίζουμε για μία ακόμη φορά στη Μαυροθάλασσα. Μιχάλη, περιποιεί ιδιαίτερη τιμή το γεγονός ότι βρίσκεσαι ανάμεσά μας, ζωντανά, ήρθες από τη Θεσσαλονίκη, από τις βαριές υποχρεώσεις που έχεις με τα μαθήματα, διότι πλέον οι μαθητές είναι εκατοντάδες στη μουσική σχολή του Μιχάλη του Καλιοτζίδη, για να βρεθεί ζωντανά σε εμάς, στους φίλους τηλεθεατές στη Δυτική Μακεδονία μέσα από την τηλεόραση του West Channel, αλλά και σε όλο τον κόσμο που έχετε δυνατότητα να μας παρακολουθείτε διαδικτυακά μέσα από την διεύθυνση του σταθμού μας του West Channel. Ασφαλώς, Παναγιώτη μου, και για μένα είναι τιμή και σε ευχαριστώ πάρα πολύ που μου δίνεις την ευκαιρία μέσα από την εκπομπή, την πολύ όμορφη εκπομπή σου και μέσω του καναλιού West, είπαμε, Channel, να μας βλέπουν οι φίλοι τηλεθεατές αλλά και έξω από την Ελλάδα και να τους αφαιρέσουμε ορισμένα τραγούδια. Νομίζω, φίλοι τηλεθεατές, ότι για τον Μιχάλη Καλογιτζίδη δεν μπορεί να πει κανείς, μάλλον να προσθέσει κανείς πολλά περισσότερα. Το έργο του Μιχάλη όλα αυτά τα χρόνια, με την πολύπλευρη έτσι, παρουσία και καθοριστική συμβολή, θα λέγαμε, στα του ποντιακού πολιτισμού, μιλά από μόνο του. Εμείς θα έχουμε σήμερα στην εκπομπή μας ορισμένα πολύ όμορφα βίντεο, τα οποία επιμεληθήκαμε με τον συγκροτήτη της εκπομπής μας, τον Ζήση τον Τρίφωνα, τα οποία θα έχετε δυνατότητα να παρακολουθήσετε. Όμως, Μιχάλη, επειδή νομίζω ότι οφείλουμε να αναγνωρίζουμε και την προσφορά ορισμένων ανθρώπων οι οποίοι πλέον έχουν εγκαταλείψει τα εγκόσμια, έχουν πάρει ήδη τη στράτα να συναντήσουν τον δημιουργό τους, δεν βρίσκονται ανάμεσά μας. Ένας από αυτούς, ένας άνθρωπος συγκλονιστικά μελωδικός, τον οποίο δεν θα ήταν υπερβολή αν θα λέγαμε ότι εσύ τον ανακάλυψες, μιας και καταγόταν από το χωριό σου, ήταν ο αείμνηστος ο Γεωργούλης Σταφαζανίδης. Βέβαια. Μεγάλη αυθεντία, μεγάλη προσωπικότητα. Για μένα ο Γεωργούλης είναι αυτό που λέμε ερμηνευτής. Θα σε παρακαλέσω να παρακολουθήσουμε μαζί ένα μικρό βίντεο με ορισμένα έτσι χαρακτηριστικά τραγούδια από τη δισκογραφία του Γεωργούλη Σταφαζανίδη,
με τον Μιχάλη τον Καλλιωτζίδη και να επανέλθουμε για να ακούσουμε το δικό σου σχόλιο για τον άνθρωπο αλλά και για τον καλλιτέχνη τον Γιωργούλη τον Λαφαζανίδη. Αν είμαστε έτοιμοι από τη ροή να το παρακολουθήσουμε. Το 1931 γεννιέται στο διπόταμο της Καβάλας ο Γιωργούλης Λαφαζανίδης, από γονείς πρόσφυγες με καταγωγή από τη Ματσούκα και τη Δανίαχα. Ο συμπατριώτης του Μιχάλης Καλλιωτζίδης, φτασμένος ήδη μουσικός, το 1986 τον προτρέπει να τον συνοδέψει στην πρώτη του δισκογραφία με τίτλο «Τα αυθεντικά του Πόντου». Η συνεργασία τους γνωρίζει τεράστια επιτυχία. Ακολουθούν αρκετές άλλες εξίσου πετυχημένες. Σε καυτόμα το θέμα απούσναμα, να θέμα σε καυτόμα το θέμα απούσναμα. Απάτω την έμορφα λάθος και μένε ένα κόμμα, απάτω την έμορφα λάθος και μένε ένα κόμμα. Ο Γιωργούλης σήμερα δεν είναι κοντά μας. Μας έχει αφήσει όμως μαζί με τον Μιχάλη μια ανεκτήμητη μουσική κληρονομιά. Συγκλονιστικά μελωδικός, δικαιολογημένα κατατάσσεται στους κορυφαίους ερμηνευτές όλων των εποχών της Ποντιακής Μούσας. Μία μικρή γεύση, φίλοι τηλεθεατές, πήραμε από, πραγματικά από τα διαμάντια που μας άφησε στη δισκογραφία ο Γιωργούλης Λαφαζανίδης μαζί με τον Μιχάλη τον Καλλιωτζίδη. Μιχάλη, σε γύρισα έτσι αρκετά χρόνια πίσω. Όχι, εγώ λέω ότι ευχαριστώ τον Θεό που έζησα αυτές τις στιγμές, έζησα τέτοιου είδους, ας το πω, καλλιτεχνικές, αν μπορούσα να το πω, θα το έλεγα έτσι, μέσα βγαλμένα από την ψυχή συναισθηματικές. Πάντως ευχαριστώ τον Θεό που έζησα με αυτούς τους ανθρώπους
και είχα και συνεργασία αυτού του είδους. Ο Γιωργούλης Αφαζανίδης, ένας απλός άνθρωπος, ένας απλοϊκός άνθρωπος, όλες τις εκφάνσεις της ζωής του. Απλός. Της ζωής του. Και Μιχάλη, νομίζω ότι ήμασταν τυχεροί που τον ανακάλυψε, σας μου επιτραπεί η έκφραση εντός εισαγωγικών, διότι πάρα πολλοί έτσι παλιοί άνθρωποι της πρώτης και της δεύτερης προσφυγικής γενιάς δυστυχώς χάθηκαν οι ερμηνείες τους, επειδή δεν υπήρχε η δυνατότητα καταγραφής, σε αντίθεση με τον Γιωργούλη τον Λαφαζανίδη, που ποια καλή τύχη, ποιος θεός έκανε να κατάγεστε από το ίδιο χωριό, να τον βρει και να γίνει αυτή η δισκογραφία. Γιατί μεγάλος δισκογράφησε ο Γιωργούλης, ναι, αν δεν κάνω λάθος. Πολύ μεγάλος, βέβαια. Παναγιώτη, θα μου επιτρέψεις να βάλω τα πράγματα σε μία σωστή σειρά, μάλλον στην πραγματικότητα και στην αλήθεια. Δεν είναι τυχαίο. Επίσης δεν είναι τυχαίο ότι περάσαν πάρα πολλοί συνάδελφοι σε αυτόν τον χώρο, αλλά το βάλω σε εισαγωγή, κοίταξαν μόνο το τι μπορούν από μόνοι τους να κάνουν. Απορροφώντας όλο αυτόν τον πλούτο, ο οποίος ανήκει σε όλους πρωτίστως, αλλά με τον πλέον κατάλληλο τρόπο να δοθεί. Άλλο είναι η πηγή που πίνεις στο νερό εκείνη τη στιγμή, και άλλο να το έχεις μέσα στο μπουκάλι και ξαναπίνεις και ξεδιψάζεις. Λοιπόν, ο Γεργούλης δεν τον ανακάλυψα τυχαία. Ήτανε στο μυαλό μου, ναι μεν, γιατί από πολύ μικρό σε μόνο τραγουδούσε. Απλώς βρεθήκαμε στο χωριό μετά από χρόνια, γιατί έλειπε στον Καναδά. Και ήρθε μετέπειτα στην Ελλάδα για μόνιμη εγκατάσταση στην Αθήνα. Και βρεθήκαμε στο χωριό εντελώς τυχαία αρχές του 80. Τότε που ήμουν με τον άλλον, τον τεράστιο, τον μεγάλο, τον Χρήστανθο. Και τον άκουσα να τραγουδάει και τον είπα: Θείο Γεργούλη, πρέπει να φτάμε πλάκα να ακούγεται ο κόσμο και πρέπει να χατιλαλίνει το σόλαιο. Και τον φάνηκε λίγο παράξενο. Λέει: Φτάμε εμείς πλάκα και πόσο τόσο είπανε και κανείς και πήκαινε και ξέρω. Λέω: Θα κάνουμε, Θείο Γεργούλη. Και δεν ήταν μόνο ο Γεργούλης ο Λαφαζανίδης. Έχω κάνει με πανάξιους στο ίδιο επίπεδο Κώστας και Σοφία Παπαδόπουλος από τη Σκητή Κοζάνη. Έτσι. Τι να πω για αυτά τα μεγαθύρια. Επίσης. Του στρέφω ιδιαίτερη συμπάθεια και αδυναμία. Μας βλέπουν ανελιπώς, παρακολουθούν την Παπαδόπουλο. Ναι. Να τους στείλουμε τους χαιρετισμούς. Τους αγαπώ πολύ, γιατί είναι δύο άνθρωποι επίσης που εμείς τουλάχιστον οι νεότεροι μικροί τους απολαύσαμε. Μιχάλη, από τις κασέτες που είχατε κάνει στην Αμερική τότε. Μία κασέτα, ναι, ναι. Την περίφημη κασέτα που αποδίδουν μακρύν καϊτέ, θα έλεγα, με όχι μόνο αυτά και τα επιτραπέζια, αλλά μία πληθώρα ερμηνεών από αυτούς τους ανθρώπους, από τη Θεία τη Σοφία και το Θεό τον Κώστη, οι οποίοι είναι φάμιλοι, είναι σε ένα επίπεδο εντελώς διαφορετικό. Είναι αυτό που λέμε η αυθεντία, το γνήσιο. Η βιωματική σχέση. Ακριβώς. Και εάν λες, αγαπητέ Παναγιώτη, κάτι προσέφερα σε αυτόν τον χώρο, πιστεύω ότι περισσότερο ήταν το βίωμα και η αλήθεια σε αυτό που κάνω μέσα από την αγάπη και λιγότερο η γνώση. Θέλω να σε παρακαλέσω να αποδώσεις με την Ποντιακή ορισμένους έτσι επιτραπέζιους σκοπούς αγαπημένου σου για εμάς και για τους φίλους τηλεθεατές. Πολύ ευχαρίστως. Και να αφιερώσουμε αυτά τα τραγούδια που θα ακούσουμε από τον Μιχάλη Καλιαζίδη σε όλους αυτούς τους ανθρώπους οι οποίοι δεν βρίσκονται πλέον εν ζωή και μας άφησαν, έτσι θα λέγαμε, ένα ανεκτήμητο μουσικό θησαυρό, ο οποίος είναι για επεξεργασία, για ανάλυση και παραδίδεται στις επερχόμενες γενιές με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Τσαπά δάκια πανισόνα μονέ, με ανισόνα μονέ, με αν. Το πόι να τσαπά δάκια πανισόνα μονέ, με ανισόνα μονέ, με αν. Το ματάτς περνέ το μαζιάν το φρύλιατς μασί, Λέα το φρύλιατς βασίλεα. Το μάτιατς γίνε το μάχια το φρύλιατς βασίλεα. Λέα το φρύλιατς βασίλεα. Λέα.
σαν οι μίκλες που λιγχαλάουνταν το μάτιας, χαλάουνταν το μάτιας. Τέσσαρν οι μίκλες που λιγχαλάουνταν το μάτιας, χαλάουνταν το μάτιας. Ράψω γραμμοπον, στείλουν με μελάμισοντα δάκρυας, μελάμισοντα δάκρυας. Ράψω γραμμοπον, στείλουν με μελάμισοντα δάκρυας, μελάμισοντα δάκρυας. Αρνιμ κατκά και κλαψούν και με συρμούνε πήγανε πουλίμ κατκά και κλαψούν. Τα λόματα μου θα στείλωσε να τα πλήσουν και ράψουν. Όχι να τα πλήσουν και ράψουν. Τα λόματα μου θα στείλωσε να τα πλήσουν και ράψουν. Όχι να τα πλήσουν και ράψουν. Είναι μάιψες με γιαύρο που μ' αρέσει με μαέμεν, αρέσει με μαέμεν. Να με σας αμαλώπας αρέσει με συμπλέκμεν, αρέσει με συμπλέκμε. Να μέσα σαν μαλλοπάς αρέσει με συμπλέκμε, αρέσει με συμπλέκμε. Και μα την πανάει λέω την αλήθεια, κι ακούν εξηγάντων μου άψε σον τη γειτόνι, σε σον τη γειτόνιαν. Κι ακούν εξεγάν του νεμάν σε σον τη γειτόνι, σε σον τη γειτόνιαν. Να πάμε κάπου αλλού, Μιχάλη, τώρα και να καταθέσεις την άποψή σου. Έχει σημασία ένας δεξιοτέχνης ποντιακής λύρας με πολλά χρόνια στην καλλιτεχνική του διαδρομή να μας μιλήσει κωδικοποιημένα για το ποιους λυράριδες θεωρεί ότι από τη μετεγκατάσταση των προσφύγων έως και σήμερα έχουν αφήσει το δικό τους στίγμα και έχουν καθοριστική συμβολή στην εξέλιξη της ποντιακής λύρας από το παίξιμο της λύρας. Μουσική, συγγνώμη, από το παίξιμο της ποντιακής λύρας. Ναι. Θα μπορούσα να σταθώ σε, δυστυχώς, σε λίγα άτομα. Γι' αυτό που λέει η ίδια η πραγματικότητα, δηλαδή αυτό που λέει η ίδια η καταγραφή, ας το πω έτσι. Θα ξεκινήσω φυσικά από τους παλιότερους της πρώτης γενιάς, φυσικά ο Σταύρος ο Πετρίδης, μεγάλη μορφή και στο... Να πω κάτι εκ των προτέρων, ότι ήταν φοβερά καλήφωνη έως απλησίαστη, ανεξάρτητα από το επίπεδο της λύρας. Στη φωνή ήταν πολύ υψηλού επίπεδου και ορθότατη. Ο Παπαβραμίδης ο Νίκος, ο Μπαϊρακτάρης ιδιαίτερα με το τραγούδι του, μένω όμως στο γόγο ο οποίος έκανε τη μεγάλη μετατροπή. Όχι τη μετάλλαξη, τη μετατροπή. Δηλαδή το όργανο το έδωσε αυτό που του ανήκει. Δηλαδή μια σωστή τεχνική, μια σωστή εκτέλεση, χωρίς να ξεφύγεις από το ύφος και από το χρώμα της μουσικής, της συγκεκριμένης που εκφράζει. Όλα αυτά πιστεύω με τη συμβολή πάντα του Χρήστατου, που έχω την ίδια του την κατάθεση. Και μου είπε, εγώ έλεγα τον μικρέ, στα Πατριάρχια παίρνουμε πίσω έναν ανταπόκριση, να παίρνω έναν άσαν. Έβαλε τι ανταποκρίσει ενδιάμεσα στο τραγούδι. Γιατί παλιότερα, αν θυμάσαι,
Ο στίχος πήγαινε ολόκληρος. Σωστά. Έτσι. Λοιπόν, αυτό ήταν καθιέρωση του Χρήστατου. Άρα λοιπόν ερχόμαστε κάπου λίγο και κάνουμε μια μικρή στάση εδώ, τεράστια για μένα, αλλά μικρή διακοπή έτσι στην ομιλία μας, χρονική ομιλία, για να σταθούμε στον Γόγο και στον Χρήστατο, που ας πούμε δώσανε μια άλλη μορφή, μια άλλη ας πούμε αξία σε αυτό που λέγεται ποντιακό τραγούδι, ποντιακή λύρα. Έτσι. Σε αυτό όμως που θα μείνω, μεγάλο το έργο και της προσφοράς του είναι ο Γεωργούλης Γουγιοντζίδης, μέσα από την καταγραφή. Μέσα από το άρτιο το παίξιμο το μελωδικό, το λέω και το τονίζω, και ταυτόχρονα σε αυτούς, σε αυτό το τρίπτυχο που τους λέω, επειδή τον έζησα το συγκεκριμένο άνθρωπο που θα αναφέρω, είναι ο Λάμπης ο Τηλικερίδης από τη Δράμα. Εξίσου. Έλεγα δηλαδή ο Πατριάρχης, ο Όγος, ο Γεργούλης και ο Λάμπης. Έτσι, ένα τρίπτυχο. Λιράριδες με άλλη οντότητα αλλά και με μουσικότητα άσχετα να διαβάζαν. Είχανε τη μουσική χειρολεκτικά, γιατί όλοι είναι μουσικοί. Αλλά ποιος έχει πραγματικά το αίσθημα της μουσικής. Το ταλέντο. Και πόσο το έχει. Μιχάλη, από τους παλαιότερους, τους λεγόμενους αφανείς ήρωες, γιατί γνωρίζω ότι είσαι ένας καπανέας της ποντιακής μας μουσικής παράδοσης και έχεις πάρα πολλά ακούσματα, έχεις βρεθεί με πάρα πολλούς παλαιότερους, με γέροντες, ακόμη και με ανθρώπους πρώτης προσφυγικής γενιάς. Ποιοι είναι αυτοί έτσι που θα μπορούσες να συγκρατήσεις και να έχεις έτσι μία άσλη, το λέγαμε, ευχάριστη ανάμνηση όσον αφορά τον τρόπο με τον οποίο παίξαν, που είχαν μία διαφορετικότητα, κάτι που σου έκανε ένα κλικ. Για να μείνει σαν ιστορική καταγραφή και αυτό. Κοίταξε, εδώ τώρα μπαίνουμε σε μία άλλη, ας πούμε, σε μία άλλη κατεύθυνση. Είναι, όπως το είπες, η αφανής ήρωες. Ναι, ναι, όχι κατηγορία, άλλη κατεύθυνση. Κατηγορία όχι. Γιατί και αυτοί οι άνθρωποι είχαν το δικό τους τρόπο έκφρασης. Έτσι. Λίγο πολύ το γνωρίζεις, Παναγιώτη, και το ξέρουν και οι παλιότεροι, οι νέοι, θα μάθουν, ότι οι Λιράριδες δεν ήταν επίπεδο. Έτσι. Όμως φωνητικά, επαναλαμβάνω, το κατήχαν άρτια το αντικείμενο, το ποντιακό τραγούδι. Θα μπορώ να μείνω σε παλιούς Λιράριδες, ασφαλώς τον πατρί του, τον οποίο δεν τον γνώρισα, αλλά γνώρισα το γιο του και αυτό συγχωρέθηκε, τον Κοφόγλη, τον Απόστολο τον Κοφόγλη, τον Κωνσταντίνο τον Ξανθόπουλο, το γιο του που τον έζησα. Ακουστά από καστέτες σιγά τον Αποστολικά από τα Ούτσενα. Βεβαίως. Να πω αυτούς τώρα που έτσι μου μείναν, μου δώσανε κάτι διαφορετικό, ας πούμε. Να πω επίσης. Και έναν άλλο λιράρι από το χωριό μου και αυτός, που εκείνη την εποχή ας πούμε έπαιζε και στα κέντρα που είμαι πολύ πιτσικός εγώ, ο Γιούρας, ο Απαζίδης, ο Νίκος. Μεγάλη μορφή στην Καβάλα τότε. Αυτοί μου έρχονται από το μυαλό, αλλά από εκεί πέρα φοβάμαι ότι θα δικήσω κι άλλους αν πω. Σωστά. Προτίσεις μένουν αυτοί. Για την καταγραφή έχει ιδιαίτερη αξία. Εμείς, φίλοι τηλεθεατές, θα κάνουμε το πρώτο μας απαραίτητο διαφημιστικό διάλειμμα. Μείνετε όμως κοντά μας, γιατί σε πολύ λίγο θα έχουμε πολλά ακόμη ενδιαφέροντα βίντεο με πρωταγωνιστή, όπως είναι φυσικό, τον σημερινό μας καλεσμένο, τον Μιχάλη τον Καλιοτζίδη, έτσι που δεν συνηθίζεται στο χώρο, στον ποντιακό χώρο, να έχουμε τέτοιου είδους συνεργασίες και τέτοιου είδους παρουσίες. Νομίζω ότι και η δική σας παρουσία στο να μας φιλοξενείτε μέσα από τις δέκτες τηλεόρασής σας θα σας αποζημιώσει με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Διαφημίσεις και σε λίγο ξανά κοντά σας. Μαύρο θάλασσας πια, αμόντα νεράς κρύα, αμόντα νεράς κρύα, αμόντα νεράς. Μαύρο θάλασσας πια, μαύρο θάλασσας πια, αμόντα νεράς κρύα, αμόντα νεράς κρύα. Τις μέρες διάβαζα δημοτικά τραγούδια για τα άθλα των κλεφτών και τους πολέμους. Πράγματα συμπαθητικά, δικά μας, γραϊκικά. Διάβαζα και τα πένθυμα για το χαμό της πόλης. Πήραν την πόλη, πήραν την, πήραν τη Σαλονίκη. Και τη φωνή που εκεί που οι δυο εψέλναν, ζερβά ο βασιλιάς, δεξιά ο πατριάρχης, ακούστηκε κι είπε να πάψουν πια, παπάδες πάψτε τα χαρτιά και κλείστε τα Ευαγγέλια. Πήραν την πόλη, πήραν την, πήραν την Σαλονίκη. Ο
Όμως απ' όλα πιο πολύ με άγγιξε το άσμα των τραπεζούντιων με την παράξενη του γλώσσα και με τη θλίψη των Γρεκών, των μακρινών εκείνων που ίσως όλο πίστευαν που θα σωθούμε ακόμη. Μα αλίμονον μοιραίων πουλί από την πόλη έρθε με το φτερούλινα χαρτίν περιγραμμένον κι ουδέ συνάμπελον κονεύνη δε στο περιβόλι επίεν και εκόνεψεν σικυπαρίς την ρίζα. Οι αρχιερείς δεν δίνανται ή δεν θέλουν να διαβάσουν. Σέρας Υιός Γιαννίκα Σεν, αυτός το παίρνει το χαρτί και το διαβάζει και ολοφύρεται. Σίτα να γνώθει, σίτα να κλαίγει, σίτα να κρούει την κάρδια. Να ηλί εμάς, να βάει εμάς, η Ρωμανία πάρθεν. We'll be right back.
Μιχάλης Καλλιοτζίδης, Γιώργος Ταλάρα, σε μια εξαιρετική παράσταση, σκηνοθεσία του Κώστα Γαβρά. Αυτό το βίντεο το οποίο είδατε έλαβε χώρα το 1994 στο Μέγαρο Μουσικής Αθηνών. Ο Μιχάλης Καλλιοτζίδης, φίλοι τηλεθεατές, ήταν πρωτοπόρος, ήταν αυτός, τα λέγαμε, που άνοιξε την πόρτα, ούτως ώστε σπουδαίοι ερμηνευτές, μεγάλοι καλλιτέχνες, να μπουν στα χωράφια της παραδοσιακής μουσικής των Ποντίων και γιατί όχι, ναι, να πούμε ότι να μας θυμίσουν. Και μουσικές όπως ο Γιώργος ο Κόρος, ο τεράστιος. Επέτρεψέ μου να αναφέρω χαρακτηριστικά κάποιους, για να μην αδικήσουμε κάποιον. Έτσι από το βιογραφικό σου διαβάζω, βλέπω τις συνεργασίες Μιχάλη με τον Χριστόδωρο Χάλαρη, τον Βαγγέλη Παπαθανασίου, τον Χρήστο Νικολόπουλο, τον Γιώργο Χατζηνάσιο, τον Θάνο τον Μικρούτσικο, τον Γιώργο τον Κόρο, τον Χάρη Κλίν, τον δικό μας, τον Γιώργο τον Ταλάρα, τη Μαρίσα Κόχ, τον Πέτρο τον Γαϊτάνο φυσικά, ο οποίος σε μια πρόσφατη συνέντευξη που είχα την τιμή να τον αποσπάσω, μιλούσε με τα καλύτερα λόγια και ιδιαίτερα κολακευτικά για τη συνεργασία και τη σχέση. Τη Λιζέτα Νικολάου, την Κατερίνα Κόρου, τους μεγάλους ερμηνευτές, τον Χρόνια Ιδονίδη και την αείμνηστη Δόμνα Σαμίου. Μιχάλη, πες μας το δικό σου σχόλιο, κατά πόσον θεωρείς ότι όταν σημαντικές προσωπικότητες της τέχνης και της μουσικής ερμηνεύουν ή με το δικό τους τρόπο συμμετέχουν στην ανάδειξη του ποντιακού πολιτισμού, πόσο σημαντικό είναι για την εξέλιξη και την προώθηση της μουσικής μας? Θα σταθώ περισσότερο με τα τραγούδια τα οποία ασχολήθηκαν. Αν κάτσουμε λίγο και το αναλύσουμε, θα δούμε ότι είναι μεγαλείο. Ασχολήθηκαν με τα τραγούδια τα ποντιακά. Όλοι αυτοί που προανάφερες, αγαπητέ Παναγιώτη. Πιστεύω ότι δώσανε και αυτοί το δικό τους στήριγμα, το δικό τους λιθαράκι, όπως λέει ο λαός, σε αυτό που λέγεται ποντιακή μουσική και ποντιακό τραγούδι. Για να σου ρωτήσω κάτι, Μιχάλη. Όταν έγινε η προσέγγιση με τον Γιώργο τον Ταλάρα, που μιλάμε τώρα εν έτη 1994, ήταν ήδη φτασμένος κορυφαίος καλλιτέχνης, σαν του Ζένια, το ας μου επιτραπεί η έκφραση. Πώς το δέχτηκε, ποιος μεσολάβησε, πώς είδε το? Γιατί νομίζω για πρώτη φορά είχε ερμηνεύσει τότε ποντιακό τραγούδι. Θα πρέπει να πω ότι ο Λάμπρος ο Λιάβας ήταν αυτός που τον πρότεινε, διότι γνωριζόμασταν πάρα πολλά χρόνια, και να σου πω ότι είπε, λέει, θα σου στείλω έναν άνθρωπο για να έχει στο κεφάλι σου ήσυχο Γιώργο και για να έχει και επίπεδο αυτό που θέλουμε να κάνουμε. Και του λέει σε κάποια κουβέντα που είχαν εκεί πέρα ο Νίκος ο Φιλιππίδης, μα γιατί βιαστήκατε να κλείσετε, Γιώργο Λιράρη, λέει, σας έχω γούλει τον καλύτερο. Σας έχω γούλει αυτός που πραγματικά είναι για αυτές τις δουλειές. Μα δεν ξέρω, λέει ο Γιώργος, με είπε ο Λάμπρος, λέει, είναι, λέει, πολύ καλός, λέει, και αυτά και τα λοιπά. Κάτσε να δεις και το όνομά του, λέει, και διάβασε το όνομά μου. Α, λέει, αυτό λέω και εγώ. Και το έλεγαν και γελούσαν, ας πούμε. Εντάξει, πιστεύω, Παναγιώτη, ότι όταν ασχολείσαι με κάτι, ασχολείσαι σοβαρά, που αυτό πηγάζει βέβαια μέσα από την αγάπη, έτσι, και το βλέπεις πρώτα γιατί το αγαπάς και μετά ως επάγγελμα, πιστεύω τέτοια θα είναι η πορεία. Η πορεία, έτσι να το πω. Λοιπόν, Μιχάλη, σε αυτό το σημείο θα θέλω να σε παρακαλέσω να ακούσουμε ορισμένους σκοπούς από τη δισκογραφία σου με τον Μπαριάδρη, που άρεσαν πάρα πολύ. Αυτός που θα επιλέξεις εσύ και θα θέλεις να ερμηνεύσεις. Ευχαρίστω, αγαπητέ Παναγιώτη. Να πω ότι είναι ο πρώτος δίσκος που η λύρα πλαισιώνεται ορθά, με παραδοσιακά όργανα, τα οποία έχουν μία σχέση, όπως έχει μία σχέση ένας νέος και μία νέα, και όχι ένας νέος με μία γιαγιά των 75 χρονών. Σωστά. Όπως είναι η σύγχρονη μουσική, τα σύγχρονα όργανα τα οποία προσπαθούν να τα συμπλέξουν μέσα σε όργανα τα οποία έχουν ένα εντελώς διαφορετικό τρόπο λειτουργίας. Στο κάτω-κάτω είναι και όργανα τα οποία χρησιμοποιούνταν ευρέως και στην Καθημάς Ανατολή. Ασφαλώς. Τα ηχοχρώματα λίγο πολύ. Βεβαίως. Είναι συγκοινωνούντα δοχεία. Βεβαίως, και μάλιστα δεν ξενίζει ο ήχος, γιατί απλά και αυτά έχουν ως αποκορύφωμα και ως μέσα από την απόδοση τις τέταρτες, τις πέμπτες, αυτό που παίζει λίρα. Και ο ήχος των οργάνων αυτών δεν είναι ο ηλεκτρονικός
Και μάλιστα πολλά από αυτά τα όργανα είναι και άταστα, όπως είναι το ούτι, όπως είναι λαύτα η πολίτη. Και στο δυτικό πόντο χρησιμοποιούσαν ούτι οι δικοί μας. Ούτε, και άταστο λαού του υπήρχε στον πόντο και βιολί υπήρχε στον πόντο, μεταγενέστερα βέβαια, αλλά υπήρξαν. Ωραία, να ακούσουμε λοιπόν, σε παρακαλώ. Σιρίζω και δεάβεν, ασά παρχάρου κεφάλα. Σιρίζω και δεάβεν, σιρίζω και δεάβεν. Αμόνες έναν εμορφό να υπός να πηδεάβε, νο αϊπός να πηδεάβε. Αμόνες έναν εμορφό και πως να πηδεάβε, νο αϊπός να πηδεάβε, νο. Θα πίνε τα τράντα φύλλα τα μανιτσάντε, ναι τα μανιτσάντε. Θα πίνε τα τράντα φύλλα τα μανιτσάντε, ναι τα μανιτσάντε, ναι. Πετάλι τραπέτα λένου μανά πασού μανουσιακ. Θα ρέσα η καρδιά μεν και νένιες όσο κακ. Θα ρέσα η καρδιά μεν και νένιες όσο κακ. Ψάλαφες από την και με δω και με φίλην. Ψάλαφες από την και με δω και με φίλην. Να σπάξουν ταρλίν, μα να πείσουν την πάτην κι ύστερ να σπάξουν ταρλίν. Μιχάλη, αν δεν με απατάει η μνήμη μου περί της 50 δισκογραφικές εργασίες. 65 και βάλει. 65. Με συνεργασίες, ναι. Ναι, με τις συνεργασίες. Εννοείται, γιατί εγώ δεν τραγουδούσα. Πάντα περισσότερο έπαιζα.
Αλήθεια, πόσο προφανώς και δεν είναι εύκολο, διότι χρειάζονται πολλές ώρες στο στούντιο και τα λοιπά. Αλλά ήθελα να σε ρωτήσω, δεδομένης και της οικονομικής κρίσης, η οποία προφανώς επηρεάζει όλους τους τομείς στη ζωή μας, και ότι σήμερα θα λέγαμε ότι οι δισκογραφικές εταιρείες μάλλον αντιμετωπίζουν ένα τεράστιο πρόβλημα. Το λεγόμενο πρόβλημα με την πειρατεία και με τη διακίνηση της μουσικής μέσω, τώρα πολύ περισσότερο, των μέσων κοινωνικής δικτύωσης, που δημιουργούν ένα πρόβλημα. Μπορεί να επηρεάσει αυτό όσον αφορά την παρακαταθήκη των σημερινών καλλιτεχνών στις επερχόμενες γενιές, δεδομένου ότι είναι προφανές, κατά την ταπεινή μου άποψη, ότι στη δισκογραφία, στο στούντιο, γίνονται πολύ καλύτερα και πολύ πιο προσεγμένα οι δουλειές από ότι αν θες να διακινήσεις κάτι μέσω των μέσων κοινωνικής δικτύωσης. Παναγιώτη, αυτό που λες είναι πάρα πολύ σοβαρό. Είναι υπαρκτό το πρόβλημα. Πιστεύω όμως, και αυτή είναι η προσωπική μου άποψη, και ας όλες δεν θέλω κανείς να την υιοθετήσει, λέω αυτό που νιώθω και έτσι όπως το πιστεύω εγώ. Είναι τόσο μικρό αυτό που είπες, κοντά σε αυτό που εγώ νιώθω και ότι πιστεύω ότι θα γίνει, όπως λένε ότι ό,τι και να γίνει η παράδοση, ο πλούτος αυτής της μουσικής μας, γιατί η παράδοση έγινε μια καραμέλα και ο καθένας τη χειρίζεται όπως θέλει. Μάλλον την άλλο συνταγάκι την τρώει γρήγορα και άλλο. Ναι, μπράβο. Και άλλο την έχει με στόμα και τη μασούλα, εν πάση περιπτώσει. Όλη αυτή η κουλτούρα που έχουμε είναι λάμπει τόσο πολύ όπως ο χρυσός, που και χρόνια να περάσουν και πειρατείες να γίνουν και διαδίκτυα να βρουν, θα ψάξουν και κάποια στιγμή που θα το βρουν, θα το πάρουν και θα το σηκώσουν. Επομένως, δεν με προβληματίζει καθόλου. Επαγγελματικά, ως βιοποριστικούς λόγους, ναι. Αλλά για αυτό που με καίει περισσότερο, για τα νέα τα παιδιά, όχι. Ό,τι και να γίνεται σήμερα, μα ό,τι και να προσπαθούν να κάνουν, ο καθένας με τον τρόπο το δικό του, και δεν κατηγορώ κανέναν, το τονίζω, δεν μπορεί να αντέξει όσο αντέχει αυτό που μας έκανε σήμερα εγώ και εσένα να μιλάμε και να βρισκόμαστε εδώ. Που είναι η ίδια η γνήσια, η μουσική μας και το τραγούδι μας. Λοιπόν, αφού ευχαριστήσουμε μέσα από την καρδιά μας όλους τους φίλους τηλεθεατές, οι οποίοι επικοινωνούν με οποιοδήποτε τρόπο με την εκπομπή μας, είτε στο τηλεφωνικό κέντρο στη ΡΟΗ, είτε με προσωπικά μηνύματα στις σελίδες στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, να κάνουμε ένα ακόμη απαραίτητο διαφημιστικό διάλειμμα και μείνετε κοντά μας, γιατί στο τρίτο και τελευταίο μέρος της Μαυροθάλασσας σήμερα έχουμε δει ακόμη πολύ όμορφα βίντεο με τον Μιχάλη Καλλιοτζίδη και θα ακούσουμε και θα απολαύσουμε ζωντανά εδώ από το στούντιο 3 του West Channel το Μιχάλη να παίζει και να τραγούδα. Μαυροθάλασσας πια, αμόντα νεράς κρύα, αμόντα νεράς κρύα, αμόντα νεράς. Μαυροθάλασσας πια, μαυροθάλασσας πια, αμόντα νεράς κρύα, αμόντα νεράς κρύα. Ωχ και να ηλιέ κίνεν τη μάναν ήσεν δύο παιδιά
Ωχ και νο χαρό έρθενε μπροστά. Λέει θα πέρω την ψήση. Ωι, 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 και νεχω μούρα τα πλέον. Λοιπόν, δεν χρειάζεται να πούμε, φίλοι τηλεθεατές, ότι ο Χρήστος είναι ο γιος του Μιχάλη Καλλιοτζίδη. Ευχόμαστε, αν και είναι δύσκολο, να σε ξεπεράσει, γιατί από αυτό μόνο ωφελημένη θα είναι η ποντιακή μουσική και ο ποντιακός πολιτισμός. Μακάρι ο μικρός Χρήστος, γιατί από ό,τι γνωρίζω είναι μόλις 19 χρονών. Νομίζω όμως, Μιχάλη, ότι είχες ένα δίλημα ως γονιός απέναντι στο παιδί σε ό,τι αφορά τον Χρήστο, γιατί από ό,τι ξέρω ο Χρήστος είναι και ένας πολύ καλός ποδοσφαιριστής. Δεδομένου ότι έχεις και μια παθολογική αγάπη με το ποδόσφαιρο, δεν ξέρω πώς λειτουργήσε αυτό μέσα σου, αν ήθελες να ακολουθήσει το χώρο του ποδοσφαίρου, γιατί νομίζω ότι αγωνιζόταν στην ομάδα του ΠΑΟΚ. Ναι. Ή το χώρο της μουσικής. Και οι δύο χώροι με πολύ ενδιαφέρον, αλλά με πολλές δυσκολίες και πολλές κακοτοπιές. Και οι δύο όντως. Να πω ότι πράγματι, Παναγιώτη, πίστευα και το πιστεύω ακόμα και τώρα ότι μπορούσε να κάνει πολύ μεγάλη καριέρα στο ποδόσφαιρο. Πολύ μεγάλη, επειδή και εγώ είμαι παλιάς ποδοσφαιριστής και δεν μιλάω σαν γονιός που ξέρει το παιδί του. Δεν αναφέρομαι για τη μουσική του ή για το τραγούδι του που είναι ταλαντούχος. Αλλά για το ποδόσφαιρο μπορώ να σου το πω με τα βεβαιότητος. Και έχω και DVD που τον κράτησα από παιχνίδια που έχει παίξει. Αλλά προσπερνάω πολύ γρήγορα αυτό το κεφάλαιο, γιατί δεν αξίζει τον κόπο να ασχοληθώ. Και ευτυχώς λέω που κάποια στιγμή είπα, Θεέ μου, ό,τι είναι να γίνει, ας γίνει. Λέω, όπου θέλει να κλείσει, ας κλείσει. Τα έφερε έτσι η ζωή και το μόνο που με στεναχωρούσε όμως πέρα από αυτό εδώ, είχα μία κλίση προς τη μουσική, να σε πω την ιδέα. Γιατί λέω, όλα αυτά τι θα γίνουν, ποιος θα τα συνεχίσει. Σωστά, να υπάρχει συνέχεια. Θα ήταν μεγάλη παράληψη, φίλοι τηλεθεατές, να μην πω ότι τα αποσπάσματα τα οποία παρακολουθήσαμε είναι από την εξαιρετική εκπομπή «Το Αλάτι της Γης» και από έναν καταπληκτικό άνθρωπο της ελληνικής παράδοσης, τον εθνομουσικολόγο και καθηγητή του Πανεπιστημίου Αθηνών, τον κύριο Λάμπρο Λιάβα, ο οποίος για εμάς τους νεότερους αποτελεί προφανώς παράδειγμα προς μίμηση και είναι ένας μεγάλος δάσκαλος. Γνωρίζω, Μιχάλη, ότι σας συνδέει και διαχρονική φιλία με τον κύριο Λιάβα. Είναι τεράστιο κεφάλαιο για την ελληνική παράδοση. Ξέρεις τι, αυτοί είναι όντως μεγάλοι άνθρωποι, γιατί δεν χρειάζονται καμία μα καμία συμβολή σε αντικείμενα τα οποία τα γνωρίζουν. Και τα γνωρίζουν κυριολεκτικά. Ο Λάμπρος Λιάβας, μπορώ να σου πω ότι από τα πρώην 25 χρόνια πλέον, νωρίτερα, δεν ήταν λίγες οι φορές που με κράτησε, γιατί θέλω να τα παρατήσω. Αγανακτισμένος από κάποια πράγματα που, εντάξει, να το πάρει το ποτάμι, να μην αναφερθούμε σε αυτά. Είναι πολύ αξιόλογη εκπομπή και ο χρόνος πολύτιμος, Παναγιώτη, να πούμε άλλα πράγματα. Αλλά με κράτησε κυριολεκτικά. Μου λέει: έχεις δρόμο μπροστά σου, μη στεναχωριέσαι. Είναι από τις εκπομπές της ελληνικής τηλεόρασης, κρατικής τηλεόρασης, για τις οποίες
Όντως νιώθουμε πολύ περήφανοι και τις περιμένουμε πώς και πώς, γιατί πάντα έχουμε, Μιχάλη, αγαπητέ Μιχάλη, κάτι να κερδίσουμε από αυτές. Η επιλογή του βίντεο με τον γιο σου, τον Χρήστο, τον Καλλιοτζίδη, δεν ήταν τυχαία. Έγινε στο τρίτο μέρος της εκπομπής για να έρθουμε στο σήμερα και να σηματοδοτήσει τη σχέση του Μιχάλη Καλλιοτζίδη με τη νέα γενιά. Είναι γνωστό της Πάση ότι εκατοντάδες νέοι περάσανε από τη σχολή εκμάθησης του Μιχάλη Καλλιοτζίδη, ο οποίος ήταν πρώτος διδάξας και σε αυτό το κομμάτι. Χιλιάδες πες. Εδώ και πάρα πολλά χρόνια, από το αρχές δεκαετίας του 90 στην Αθήνα έγινε η πρώτη σχολή. Όχι, το 88. Αλλά το 87 έκανε την, ας το πούμε, εφάρμοσα τη μέθοδο, τη δίδαξα στο πω έτσι καλύτερα στο Τορόντο στον Καναδά, όταν ήμουν τότε στην Αμερική, να δω αν θα, αυτό που σκεφτόμουν, αυτή η προσπάθεια, στο πω έτσι, θα έχει αποτέλεσμα. Τελικά εντάξει. Εκατοντάδες παιδιά πέρασαν τα σκαλοπάτια της σχολής του Μιχάλη, ο οποίος συνεχίζει σήμερα να μαθαίνει τα μυστικά της λύρας σε όλους τους νέους ανθρώπους και σε όλους τους ανθρώπους ανεξαρτήτου ηλικίας που θέλουν να μοιηθούν στην μαγεία της πονδιακής μουσικής. Βεβαίως, ένα ακόμη κομμάτι, εγώ θα τα βάλω έτσι τα θέματα όλα στη σειρά και εσύ θα τοποθετηθείς όπως νομίζεις, Μιχάλη, είναι και η σχέση σου με τον απόδημο ελληνισμό και δύση συμμετοχή σου σε κορυφαία συνέδρια ή σεμινάρια που είχαν να κάνουν με την παραδοσιακή μουσική, απόσταγμα εμπειριών για σένα προφανώς. Και πρόσφατα θυμάμαι έτσι σε μια αποστροφή του λόγου σου στο διάλειμμα μου μίλησες έτσι για ένα περιστατικό στη Ζυρίχη της Ελβετίας με ανθρώπους εκεί. Ένιωσα περίεργα. Και θέλω να μας πεις, να τα βάλεις όλα αυτά. Βέβαια, άνοιξα πολλά θέματα και δεν θα μπορούσα να κάνω διαφορετικά, γιατί ο Μιχάλης Καλλιοτζίδης είναι ένας μεγάλος πλούτος. Να μας μιλήσεις για τη νέα γενιά, για το πώς βλέπεις τη νέα γενιά και την εξέλιξη, αν θα μπορέσει να δώσει το κάτι διαφορετικό στην ποντιακή μουσική, αν θα παραμείνει μουσιακό είδος, για τις σχέσεις σου και τις εμπειρίες σου από τη συναστροφή σου στους απόδειμους Έλληνες. Να μην παίζουμε με την αλήθεια, να μην παίζουμε με την ίδια την πραγματικότητα. Πολλά και συλλέγω αυτήν τη λέξη, γιατί είναι η ουσία. Να πω ότι πρώτα απ' όλα βρίσκεσαι σε ανθρώπους οι οποίοι σε χώρους και η μικρότερη ηλικία είναι 83 ετών και η μεγαλύτερη 95-96. Όλοι και όλες μουσικοί να τα έχουν 400 και να σου μιλάνε για πράγματα της αρχαίας ελληνικής μουσικής. Να σε ρωτάνε για το όργανο αυτό, για τη μουσική αυτή και να τους απαντάς και κάποια στιγμή, επειδή μίλησα με τόσο, ας το πω, πάθος για αυτό που λέγεται ποντιακή λύρα. Γιατί πόντιος είμαι. Τι τους είπες όταν σου ρώτησαν για το όργανο, για την ποντιακή λύρα? Τους είπα ότι είναι το μοναδικό όργανο όπου γης Έλληνας βρέθηκε, που αποδίδει τα αρχαία ελληνικά μουσικά συστήματα, τρόπους της μουσικής. Το μοναδικό. Και μέσα από τη μουσική, με όρεξη της μουσικής, της ώστε να καταλάβουμε πώς γίνεται αυτό. Τώρα δεν πάμε σε διαδικασία στους τηλεδιατές, θα τους ζαλίσουμε. Γύρισε κάποια στιγμή και μου λέει και αυτή η κυρία που τραγουδούσε, έπαιζε και πιάνο, καταπληκτική μουσικός, μου λέει, είσαι πρώτα Έλληνας ή μουσικός? Και εγώ την απαντώ και τη λέω, θέλω να πιστεύω ότι πρώτα είμαι άνθρωπος. Και σηκώθηκε από την καρέκλα και εντάξει, μου έκανε μία κίνηση ευχαριστημένη. Είναι ένας από τους λόγους σε όλη αυτή την πορεία σου που ίσως νιώθεις δικαιωμένος και αναγνωρίζεται έτσι ένα μικρό λιθαράκι, άστο, γιατί ξέρω ότι προσκρούω στην ταπεινοφροσύνη σου όταν μιλάω για σένα, που για όλη αυτή τη διαδρομή σου και για όλη αυτή την προσφορά σου, όλα αυτά. Ταπεινοφροσύνη, γιατί, Παναγιώτη μου? Ο ρόλος μου είναι αυτός που βλέπει και που ζω και που το βλέπει και ο κόσμος. Τι να πεις παραπάνω. Με ειδοποιούν από τη ροή, να μην το ξεχάσω, ένας εξαίρετος φίλος, ο Γιάννης ο Απαζίτης από την Βοστόνη των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής, θα λέγαμε δεν χάνει Μαύρο Θάλασσα μέσα από το διαδίκτυο. Μας στέλνει το δικό του μήνυμα, τις δικές του ευχές και την αγάπη με ένα πολύ όμορφο δίστιχο, αν και είναι λίγο έτσι σκληρό και έχει πολύ πόνο μέσα. Τα έρημα τα ξένα και τα καταραμένα, νέα παιδεία έρχονταν και φεύγουν γερασμένα, λέει ο φίλος μας ο Γιάννης. Εμείς να ελπίσουμε οι όπου γης Έλληνες, τον απόδημο ελληνισμό να είναι πάντα καλά, με αφορμή και την περίοδο που ακολουθεί και είναι οι γιορτές των Χριστουγέννων και της Πρωτοχρονιάς. Να τους στείλω και εγώ στα αγαπημένα μου πρόσωπα
στη Βοστόνη και σε όλους γενικότερα τις ευχές μου να είναι γεροί και δυνατοί και τους έχουμε καινούργιος χρόνος να τους χαρίσει ό,τι τους στέρισε ο παλιότερος. Έτσι. Θα τους χαρίσουμε ένα τραγούδι, Μιχάλη. Βεβαίως. Θα μας παίξει ένα τραγούδι με ένα-δύο δύστιχα για να κλείσουμε και με το τελευταίο βίντεο, το τελευταίο όμορφο βίντεο που έχουμε για τη σημερινή μας εκπομπή, αλλά θέλουμε να σας ακούσουμε ζωντανά από το στούντιο 3 του West Channel πρώτα. Σκούνε με νίσμαρ το φρυνδιάς χάιντα σπαμέιαρ το φρυνδιάς χάιντα σπαμέ. Όχι και κανείς πάμερι κουνάτο το σεβδάν ούτε φταμε γιάρ το σεβδάν ούτε φταμε. Σε μπίθα χωρίς ακόμα και γενεθέαρ ακόμα και γενεθέν. Ο γένος να θεπικά σε τέμον το ψωπό με τελεθέαρ το ψωπό με τελεθέν. Μιχάλης Καλιοτζίδης ζωντανά στη Μαυροθάλασσα. Μιχάλη, λίγο πριν κλείσουμε την εκπομπή μας, θα ήθελα να μας πεις αν υπάρχουν έτσι κάποια μελλοντικά σχέδια όσον αφορά την καλλιτεχνική σου σταδιοδρομία και θα ήθελα να μας ενημερώσεις, γιατί πάρα πολλές φορές πολλοί φίλοι τηλεθεατές αλλά και πολλοί φίλοι έξω ρωτάνε πού μπορεί κάποιος να μάθει ποντιακή λύρα. Ο Μιχάλης, από ό,τι γνωρίζω, διατηρεί στην Πτολεμαϊδα μια σχολή εκμάθησης ποντιακής λύρας και πολύ σύντομα, αν πρώτα ο Θεός, πολύ πιθανό να συμβεί και στην πρωτεύουσα της Δυτικής Μακεδονίας, στην Κοζάνη. Αυτό με τα χαράς να σε όλα είναι πιθανά. Να πω ότι βεβαίως έχω τη σχολή μου, είναι απέναντι από τα στιχά, την οδό δεν θυμάμαι να σου πω, και έρχονται τα παιδιά και διδάσκουν την ποντιακή λύρα. Επίσης διδάσκω και στο εμπόριο, πρώην Δήμος Μουρικίου, τώρα είναι ενταγμένο στο Δήμο της Πτολεμαϊδας γενικότερα, όπου ο διευθυντής είναι ο Δημήτρης Καραβίλης, ένας πολύ μεγάλος μουσικός και δάσκαλός μου. Βεβαίως. Από Αθήνα. Και να δούμε, ίσως στην πορεία μπορεί να γίνει και κάτι και εδώ στην πόλη της Κοζάνης. Λοιπόν, Μιχάλη, να σε ευχαριστήσω θερμά για την παρουσία σου στη Μαυροθάλασσα, να σου ευχηθώ κάθε οικογενειακή, προσωπική ευτυχία και να συνεχίζεις να μας χαρίζεις όλα αυτά τα πολύ όμορφα τα οποία μας χάρισες μέχρι σήμερα. Με την παρουσία σου στον χώρο της ποντιακής μουσικής και στον ποντιακό πολιτισμό, θα αποχαιρετήσω και εσένα αλλά και τους φίλους τηλεθεατές με ένα ακόμη πολύ όμορφο βίντεο. Με τι άλλο, με ένα χαρακτηριστικό τραγούδι, σημείο αναφοράς της δισκογραφίας του Μιχάλη Καλιοτζίδη, το οποίο δεν λάτρεψαν και αγάπησαν μόνο οι Πόντιοι, μόνο αυτοί που έλκουν την καταγωγή τους από τον Πόντο, αλλά και πάρα πολλοί φίλοι των Ποντίων. Και μιλάμε για το Ρασόμπλο, το οποίο έκανε τεράστια επιτυχία. Από ποιον να τραγουδιστή δεν τραγουδήθηκε. Σε ευχαριστώ πολύ και εγώ ήθελα να ευχαριστήσω πρώτα εσένα και όλο το πάνελο, τα παιδιά εδώ που βοηθήσαν να γίνει αυτή η πανέμορφη εκπομπή.
που είναι ούτως άλλως ωραία, γιατί σε παρακολούθησα και όλα κατά καιρούς. Να ευχηθώ από καρδιά στον κόσμο και εγώ χρονιάρες μέρες υγεία σώματι και νου, να αλλάξουμε την Ελλάδα. Να αλλάξουμε την Ελλάδα. Με την καλύτερη δυνατή ευχή που ακούστηκε από τα χείλη του Μιχάλη Καλιοτζίδη, με το Ρασιόπουλο που θα ακολουθήσει και μια πρόταση προς όλους εσάς, μιας και σε λίγο θα διανύουμε την περίοδο του 12ημέρου και στην περιοχή μας, στη Δυτική Μακεδονία, όλα τα χωριά αναβιώνουν έτσι τα παραδοσιακά έθιμα με κυρίαρχο το έθιμο των δρόμενων, των μομογέρων ή των κοτσαμάνων, όπως συνήθιζαν να το αποκαλούν οι πρόσφυγες οι οποίοι προέρχονται από την Λιβερά του Πόντου. Είναι μια καλή πρόταση για όλους εσάς, για όλους εμάς, να βγούμε και να ξεσκάσουμε σε όλα τα χωριά της Δυτικής Μακεδονίας, να ξεχάσουμε λίγο τα προβλήματα που μας απασχολούν, να θυμηθούμε τις ρίζες μας και να νιώσουμε την αλήθεια, τη δύναμη και τη μυσταγωγία της ποντιακής παράδοσης. Ρασιόπουλο από τη Ροή, καλή σας νύχτα. Εμείς θα ανανεώσουμε το τηλεοπτικό μας ραντεβού την επόμενη Παρασκευή με μια εορταστική Μαυροθάλασσα. Και για όσους ανοίξατε αργά την τηλεόρασή σας, μπορείτε να μας παρακολουθήσετε και αύριο στις 3:20 το μεσημέρι. Να είστε καλά, γεια σας. Σε κάτσε σαν καμένα.